κηδεία, γι' αυτό. Να πούμε. Έλα. Ελάτε. Ελληνικό ή ξένο? Όπως είσαστε. Ελληνικό. Ελληνικό. Να ζήσεις ζωούλα και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως. Και όλοι να λένε να μία σοφός. Μπράβο! Μαμά σου είσαι και φυλάκι, έλα. Φυλάκι δεν σας έβγαλα. Έλα παπά. Και γέλαγε και τώρα. Σ' αρέσει που τις τραγουδάμε. Μάλλον να τις αρέσει όλοι μαζί. Μπράβο, μπράβο τα κορίτσια μου. Πούμε τώρα που Πήγαινε πες τώρα. Φίλησα την και εσύ για να την βγάλω βίντεο. Αυτό είναι το καλύτερο κορίτσι. Έχει Φυλάκι. Μπράβο το παιδί μου. Και έλα να βγάλει και η γιαγιά ένα φυλάκι. Του λέει τι γίνεται. Κράτα σιγά σιγά από εδώ. Μπράβο. Ο παππούς τη φίλησε. Παππούς μιλάει στο τηλέφωνο. Και φυλάκι και η γιαγιά. Να ζήσεις αγάπη μου. Καρδιά μου! Καρδιά μου! Φυλάκι μου φωτογραφία. Ψυχή μου! Είναι και το φως γι' αυτό. Μας τυφλώνει! Μας τυφλώνει! Να μας ζήσει, Μανώλη. Εγώ αυτό είπα. Να μου μπορεί ορίσεις καλούς, αλλιώς λέω ελάτε με το λεωφορείο. Έλα να τυφλώσω εγώ λίγο τον άντρα. Πατάγατε άλλα τ' άλλον, από ό,τι κατάλαβα. Της Τζόης η τούρτα. Μπράβο Τζόι, Και το κεράκι. Έλα να το δούμε. 5. Μπράβο, βγάλε το ποτηράκι από πίσω. 1, 2, 3, 4, 5. Βγάλε το ποτηράκι να φαίνεται το κεράκι. Μπράβο, τώρα φαίνεται. Ναι, το τζάκι μου. Πού είναι το τζάκι μου? Τζάκι, κοιτά. Ω μαμά. Ω μαμά. Τζοή, Τζοή. Από τα φλάτσα τράπτουνε την Τζόι Και μιλάμε. ποιος τη χάρη της. Αγάπη μου, όμορφη, γεια σου κοπέλα μου, γεια. Έτσι. Το κομμεντάρι. Ναι. Όχι άλλο, ευχαριστώ πολύ παπαράτσι. Μπράβο αγάπη μου, έτσι. Έτσι, φίλα την κόρη σου. Φίλα την κόρη σου, να σε βγάλω μια. Ρίνα. Φίλα τη λίγο, γιατί δεν σας έβγαλα εγώ από εκεί. Φιλάκι τη μαμά. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Ναι, όχι πολύ γρήγορα. Ναι, μου το είπε η μάνα. Οι δύο εμείς είναι και χαιρόμαστε. Δεν είναι κι άλλο τραγούδι Τζόι. Θα σου πω εγώ θα σου πω, εγώ. Ένα.